Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του podcast Συμβουλευτική και Ανάπτυξη. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που βρίσκεται στη βάση πολλών δυσκολιών που αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας. Έχετε νιώσει ποτέ ότι ενώ εξωτερικά όλα μπορεί να φαίνονται καλά, μέσα σας υπάρχει μια αίσθηση ότι κάτι δεν ταιριάζει? Ότι προσπαθείτε πολύ, ανταποκρίνεστε στις υποχρεώσεις σας, κάνετε αυτά που πρέπει, αλλά παρόλα αυτά νιώθετε κούραση, αμφιβολία ή ένα αίσθημα κενού. Πολλές φορές αναζητούμε την αιτία έξω από εμάς. Λέμε, φταίει η δουλειά μου, φταίνε οι συνθήκες, δεν έχω αρκετό χρόνο, οι άλλοι άνθρωποι με πιέζουν και φυσικά το περιβάλλον μας επηρεάζει. Όμως υπάρχει κάτι βαθύτερο που πολλές φορές αγνοούμε. Η απόσταση ανάμεσα στη ζωή που ζούμε και στις αξίες που πραγματικά έχουμε. Αυτή η απόσταση δημιουργεί αυτό που μπορούμε να ονομάσουμε αποθυγράμμιση αξιών. Και σήμερα θα δούμε τι σημαίνει αυτό, πώς επηρεάζει την αυτοπεποίθησή μας και κυρίως πώς μπορούμε να ξαναβρούμε την προσωπική μας πυξίδα. Τίθεται το ερώτημα, τι είναι οι προσωπικές αξίες? Ας ξεκινήσουμε από τη βάση. Τι είναι οι αξίες? Οι αξίες μας είναι οι αρχές και οι πεποιθήσεις που μας δείχνουν τι είναι σημαντικό για εμάς. Είναι, θα λέγαμε, σαν μια εσωτερική πυξίδα. Μπορεί να μην τη βλέπουμε, αλλά επηρεάζει καθημερινά τις επιλογές μας. Για έναν άνθρωπο μπορεί να είναι σημαντική η ελευθερία. Για κάποιον άλλο η ασφάλεια. Για κάποιον η δημιουργικότητα. Για κάποιον η οικογένεια, η υγεία, η εξέλιξη, η προσφορά. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος στις αξίες. Υπάρχει μόνο το ερώτημα, αυτές οι αξίες είναι πραγματικά δικές μου ή τις έχω υιοθετήσει επειδή κάποιος άλλος μου είπε ότι έτσι πρέπει να είναι? Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο, γιατί πολλές φορές μεγαλώνουμε με μηνύματα που δεν τα έχουμε επιλέξει. Μαθαίνουμε ότι πρέπει να είμαστε πάντα δυνατοί, ότι πρέπει να πετύχουμε συγκεκριμένα πράγματα, ότι η αξία μας εξαρτάται από την απόδοσή μας, από την αποδοχή των άλλων ή από την εικόνα που παρουσιάζουμε. Και κάποια στιγμή μπορεί να ανακαλύψουμε ότι ζούμε μια ζωή που φαίνεται σωστή στους άλλους, αλλά δεν εκφράζει πραγματικά εμάς. Τίθεται το ερώτημα, τι συμβαίνει όταν οι πράξεις μας δεν συμφωνούν με τις αξίες μας? Το σώμα και ο ψυχισμός μας αρχίζουν να μας στέλνουν μηνύματα. Μπορεί να εμφανιστεί άγχος. Μπορεί να νιώσουμε απογοήτευση. Μπορεί να χάσουμε το κίνητρό μας. Μπορεί να αρχίσουμε να αμφισβητούμε τον εαυτό μας. Για παράδειγμα, αν η βασική σου αξία είναι η υγεία, αλλά καθημερινά στερείσαι τον ύπνο σου, δεν φροντίζεις τον εαυτό σου και λειτουργείς συνεχώς σε εξάντληση, υπάρχει μια εσωτερική σύγκρουση.
Αν η αξία σου είναι η αυθεντικότητα, αλλά συνεχώς κρύβεις τη γνώμη σου για να είσαι αρεστός στους άλλους, δημιουργείται μια απόσταση ανάμεσα σε αυτό που είσαι και σε αυτό που παρουσιάζεις. Και αυτή η απόσταση κοστίζει ενέργεια. Γιατί κάθε φορά που απομακρυνόμαστε από τον εαυτό μας, χρειάζεται προσπάθεια για να διατηρήσουμε αυτή την εικόνα. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η αυτοπεποίθηση σημαίνει να μην φοβάσαι ποτέ. Όμως αυτό δεν είναι αλήθεια. Η πραγματική αυτοπεποίθηση δεν σημαίνει ότι δεν έχεις αμφιβολίες. Σημαίνει ότι γνωρίζεις ποιος είσαι και τι αντιπροσωπεύεις. Όταν οι αποφάσεις σου βασίζονται στις αξίες σου, αποκτάς μια εσωτερική σταθερότητα. Μπορεί κάποιος να διαφωνήσει μαζί σου. Μπορεί κάποιος να μην συμφωνεί με την επιλογή σου. Όμως εσύ γνωρίζεις γιατί την έκανες. Δεν χρειάζεσαι συνεχώς εξωτερική επιβεβαίωση. Δεν χρειάζεται κάθε επιλογή σου να εγκρίνεται από όλους. Γιατί έχεις μια εσωτερική βάση και αυτή η βάση είναι οι αξίες σου. Θέλω τώρα να κάνουμε μαζί μια μικρή άσκηση. Πάρε ένα χαρτί και ένα στυλό. Θέλω να γράψεις κάποιες λέξεις που αντιπροσωπεύουν πράγματα σημαντικά για σένα. Μπορεί να είναι ελευθερία, ασφάλεια, δημιουργικότητα, αγάπη, οικογένεια, υγεία, εξέλιξη, ηρεμία, προσφορά, αυθεντικότητα, δικαιοσύνη. Τώρα θα ήθελα να διαλέξεις τις 10 λέξεις που σε αγγίζουν περισσότερο. Στη συνέχεια προσπάθησε να τις μειώσεις στις 5. Και τέλος κράτησε μόνο 3. Αυτές οι 3 αξίες είναι η προσωπική σου πυξίδα για αυτή τη φάση της ζωής σου. Και θέλω να σκεφτείς, η καθημερινότητά μου αντικατοπτρίζει αυτές τις αξίες. Οι επιλογές μου συμφωνούν με αυτά που θεωρώ σημαντικά ή προσπαθώ περισσότερο να ανταποκριθώ στις προσδοκίες των άλλων. Οι αξίες αλλάζουν μαζί μας. Ένα ακόμη σημαντικό σημείο είναι ότι οι αξίες μας δεν είναι σταθερές για πάντα. Αλλάζουν καθώς αλλάζουμε κι εμείς. Αυτό που ήταν σημαντικό για εμάς στα 20 μπορεί να μην είναι το ίδιο στα 40. Και αυτό δεν σημαίνει ότι χάσαμε το δρόμο μας. Σημαίνει ότι εξελισσόμαστε. Η προσωπική ανάπτυξη δεν είναι να παραμένουμε ίδιοι. Είναι να έχουμε την επίγνωση να αναγνωρίζουμε ποιοι είμαστε σήμερα. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του επεισοδίου, θέλω να κρατήσετε ένα βασικό μήνυμα. Η ζωή μας αποκτά μεγαλύτερη ισορροπία όταν οι επιλογές μας συμφωνούν με αυτό που πραγματικά έχει αξία για εμάς. Η αυτοπεποίθηση δεν χτίζεται όταν προσπαθούμε να γίνουμε αποδεκτοί από όλους. Χτίζεται όταν έχουμε το θάρρος να γνωρίσουμε τον εαυτό μας και να ζήσουμε με συνέπεια προς Αυτόν.
Ρώτησε λοιπόν σήμερα τον εαυτό σου. Ποιες είναι οι 3 αξίες που θέλω να καθοδηγούν τη ζωή μου? Και μετά κάνε ένα μικρό βήμα προς αυτές. Γιατί η αλλαγή δεν ξεκινά πάντα από μεγάλες αποφάσεις. Πολλές φορές ξεκινά από μια μικρή στιγμή ειλικρίνειας με τον εαυτό μας. Πριν ολοκληρώσουμε το σημερινό μας επεισόδιο, θέλω να σας ευχαριστήσω που επιλέξατε να περάσετε αυτό τον χρόνο μαζί μου. Αν το σημερινό θέμα σας έδωσε μια νέα σκέψη, μια διαφορετική οπτική ή σας βοήθησε να δείτε λίγο πιο καθαρά τον εαυτό σας και τις επιλογές σας, θα χαρώ πολύ να γίνετε μέρος της κοινότητάς μας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι Συμβουλευτική και Ανάπτυξη και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις ώστε να μην χάνετε τα επόμενα επεισόδια με θέματα προσωπικής ανάπτυξης, αυτογνωσίας, συμβουλευτικής και εξέλιξης. Αν πιστεύετε ότι αυτό το επεισόδιο μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο που σήμερα ψάχνει τη δική του εσωτερική πυξίδα, μοιραστείτε το μαζί του. Η γνώση αποκτά μεγαλύτερη αξία όταν μεταδίδεται. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, για την εμπιστοσύνη σας και για το ταξίδι που κάνουμε μαζί προς μια ζωή με περισσότερη επίγνωση, ισορροπία και ανάπτυξη. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του Συμβουλευτική και Ανάπτυξη.